Αγκιάντροπα, φιλοτρόπη της Φροντίνας, που πήγες μοναχός ο Απούλης μας και έκλεισες ειρήνη. Δεν ξέρετε όμως γιατί έκλεισα ειρήνη. Ακούστε με λοιπόν. Να σ' ακούσουμε. Αγάπηκε έσαι. Αγάπηκε Προτού μ' ακούσετε, περιμένετε, φίλοι μου. Δεν περιμένετε καθόλου και να σου λείπουνε τα λόγια. Έκλεισες ειρήνη με τους λάκωνες και θα σε τιμωρήσουμε. Όλα στους λάκωνες τα δείχνουμε, αλλά εγώ ξέρω πως δεν φταίνε αυτοί για όλα μας τα βάχανα. Μάλιστα, μπορώ να σας αποδείξω ότι και αυτοί τραβάνε άδικα πολλά. Δεν κάνει τα ζωτικά μου άνω κάτω. Έχεις το θράσος να μιλάς καλά για τους εχθρούς μας. Η Αχαρνής είναι η παλαιότερη σωζόμενη κωμωδία του Αριστοφάνη. Παραστάθηκε στα Λίνια του 425 π.Χ. και πήρε το πρώτο βραβείο. Θέμα η ειρήνη. Όταν ο ποιητής έγραφε αυτήν την κωμωδία, οι φοβερές επιδημίες και το ρήμαγμα της καλλιεργημένης γης από εχθρικές επιδρομές είχαν τυραννίσει βαριά την Αττική. Κυρίως όμως ο αγροτικός πληθυσμός που είχε στεγαστεί άθλια μέσα στα μακρά τείχη είχε κάθε λόγο να νοσταλγεί την ειρήνη. Γι' αυτό και βλέπουμε στο έργο σαν ήρωα της ειρήνης ένα χωρικό, τον Δικαιόπολη, που κουβαλούσε τη δικαιοσύνη μέσα στο όνομά του. Ο Δικαιόπολης, κουρασμένος από τον Πελοποννησιακό πόλεμο και τις στερήσεις, αποφασίζει να υπογράψει μια ατομική συνθήκη ειρήνης με τους Λακεδαιμονίους. Σε αυτή την κωμωδία ο Αριστοφάνης, θέλοντας να σατυρίσει την τραγωδία του Ευρυπίδη Τήλεφος, δίνει το Δικαιόπολη σαν επέτη, με κουρέλια, ο οποίος εκφωνεί την απολογία του για την ειρήνη που σύναψε στους εξαγριωμένους με το εγχείρημά του συμπατριώτες του Αχαρνής, που αποτελούν και το χορό. Τα καταφέρνει τελικά να τους πείσει για το δίκιο του και στο δεύτερο μέρος της κωμωδίας χαίρεται τη νέα του κατάσταση που βρίσκεται σε λαμπερή αντίθεση με τις ταλαιπωρίες του καυχησιάρη φιλοπόλεμου Λάμαχου. Είναι μια μορφή θεάτρου η οποία είναι πανάκριβη. Άλλοι λένε πως είναι πριν από τον Αριστοφάνη πως υπήρχε αυτό το είδος του θεάτρου. Φυσικά δεν ήταν η μορφή του Καραγκιόζη ειδικά, ο οποίος έχει μια αναδελητική προέλευση. Αλλά και αυτή την αναδελητική μορφή, όπως μας παρουσιάζεται σήμερα, η τουρκική του μορφή που σχηματίστηκε εκεί πέρα, είναι πάλι είναι βγαλμένη προέρχεται από παλαιότερα. Οι ρίζες του είναι πιο παλιές. Υπάρχει στον Καραγκιόζη βέβαια όλα αυτά τα στοιχεία και της αποστασιοποίησης και της κριτικής και της άμεσης επαφής του κόσμου μαζί με τον θέατη, το οποίο είναι πάλι μια μορφή του λαϊκού σύγχρονου θεάτρου. Άκουσε με βρε, αν άκουσες ποτέ σου άνθρωπο, εγώ είμαι ο Δικαιόπολης, δεν ευκαιρώ. Κατέβαμε το ασανσέρ. Αδύνατον, μα είναι ανάγκη. Εκπλωτεύε το ασανσέρ διότι δεν ευκαιρώ. Να στήσω άνθρωπε. Άλλωστε έτσι γράφεις, με τα πόδια στον αέρα και όχι να πατάνε χάμω. Μα γι' αυτό φτιάχνεις όλο κουτσούς. Και αυτά τα κουρέλια της στρατοδίας, αυτά τα ρούχα τα ελεηνά, τι τα φοράς. Μα γι' αυτό φτιάχνεις όλους τους ζητιάνους. Σε παρακαλώ όμως, Φιλιππίδη, σε παρακαλώ γονατιστός, δώσε μου τίποτε κουρέλια από εκείνο το παλιό σου το έργο, γιατί σήμερα είναι να βγάλω λόγο μεγάλο στο χώρο και αν δεν τα πω καλά, με περιμένει θάνατο. Ο Αριστοφάνης εμφανίζεται ειρηνόφιλος. Με τρόπο αριστοτεχνικό πετυχαίνει μέσα από πλούσιες σκηνές με κωμικά επεισόδια, σκοπτικούς διαλόγους και άλλα πλαστικά και γλωσσικά μέσα να εμφυσίσει στους θεατές μέσα από το γέλιο και την ψυχαγωγία τον πόθο για την ειρήνη. Αντιμετωπίζει και σατυρίζει την εποχή του
με τη ματιά του μέσου Αθηναίου, που παλεύει με άνισες δυνάμεις να προβάλλει τα αιτήματά του και όταν δεν το κατορθώνει, ακολουθεί τον δρόμο της φυγής προς ένα κόσμο φανταστικό. Στη φαντασία αυτή, ο ποιητής εκμεταλλεύεται στοιχεία από την επικαιρότητα, όπως πολιτικές απόψεις και επιχειρήματα που κυκλοφορούσαν με ποικίλους τρόπους έκφρασης. Εδώ στους Αχαρνείς έχουμε στη σκηνή τη συγκεκριμένη διαμάχη, διάλογο έντονο μεταξύ του Καρβουνιάρη του Δικαιόπολη, αλλά που αγωνίζεται για την ειρήνη, γιατί πλέον δεν αντέχει πια. Έχει καταστραφεί σχεδόν όλη η Αθήνα και βεβαίως καταστρέφονται και οι άλλες πόλεις, και ο Λάμαχος, ο οποίος εκπροσωπεί τον άνθρωπο του πολέμου, έτσι, είναι ο στρατηγός ο Λάμαχος, έτσι, γι' αυτό φοράσει όλα αυτά έτσι. Η διαμάχη λοιπόν είναι έντονη, εσύ κατεβαίνεις με αποφασιστικότητα να τον κερδίσεις, να κερδίσεις την ειρήνη, εσύ πάλι να κερδίσεις τον πόλεμο. Γιατί με αυτόν τον τρόπο καταλαβαίνετε ότι εκπροσωπεί το κατεστημένο, εκπροσωπεί αυτούς οι οποίοι θέλουν πόλεμο για να κερδίζουν λεφτά, έτσι. Λοιπόν, εσείς συμπαραστάτες, Αχαρνείς, έτσι, μηνυβιάτες δηλαδή, καρβουνιάριδες. Αλλά άνθρωποι οι οποίοι έχετε επιβδίσει πάνω. Για πάμε λοιπόν να δούμε, έτσι, να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Πολεμική άκουσα, κραυγή. Πού να συντρέξω. Πού της μάχης η Αντάρα είχε ξεκινήσει για να ρηχτώ. Ποιος έχει τη γοργόνα ξυπνήσει από τη θήκη του σπαθιού μου. Ο Λάμαχε, λοφίον ήρωα και λόγων. Σε ο Κουρελής τέτοιο έχεις θράσος. Σε ο Κουρελής. Ποιο κατάλαβες, Εσύ ο Κουρελής τέτοιο έχεις θράσος. Ήρωα Λάμαχε, συγχώρεσέ με αν είπα κάτι παραπανίσιο εγώ Ζητιάνος. Τι έλεγες για μας, γιατί δεν μιλάς. Δεν θυμάμαι. Τα όπλα σου όταν είδα με βάρεσα από το φόβο μου ζαλάδα. Πάρε παρακαλώ πιο εκεί το στιάκτρο τούτο. Να ορίστε. Να ορίστε, το κρύψε. Ανάποδα όμως άστο. Να ορίστε, ναι, το κρύβεις. Δώσ' μου και ένα φτερό από το κράνος σου. Πάρε και αυτό, ναι. Ορίστε και ένα φτερό. Πιάσε μου το κεφάλι τώρα να ξεράσω, μου φέρνουν αναγούλες στα λογίδια. Εσύ τι κάνεις, με φτερό πας να ξεράσεις. Με φτερό είναι αυτό. Από τι πετούμενο είναι, πες μου. Από κανένα Διάνο Καυτισιάρη. Σε καμπούλασο. Όχι Λάμαχε, η δύναμη δεν έχει καμιά εδώ θέση. Αν είσαι Ανδρέας, γιατί δεν μου έχεις κόψει το πιπί μου. Στίχος βαστάς για το έργο τούτο και μαχαίρια. Στο στρατηγό μιλάς, βρε Κουρελή, έτσι. Στο στρατηγό, έλα. Στο στρατηγό μιλάς, βρε Κουρελή, έτσι. Εγώ είμαι Κουρελή. Αλλά τι είσαι. Ένας καλός πολίτης που δεν είχε ποτέ του ψώνιο με την εξουσία, που σαν γινόταν πόλεμος στρατιώτης επήγαινε, και εσύ την ίδια ώρα παίρνεις μονάχα το μισθό από τα ταμεία. Με έχουν εκλέξει εμένα. Τρισκούκι! Αυτά μου φέρνουν αηδία και έκλεισα ειρήνη, βλέποντας γέροντους μάσπρα μαλλιά στις μάχες να πηγαίνουν και οι νέοι καθώς εσύ να την γλιτώνουν στη Θράκη, αποσταλμένοι με γενναίο μισθό, σε αποστολές να στέλνουν άλλοι, πανούργοι, λογοπόντιδες και βλάκες, στους Χάονες, στην Καμάρινα, στη Γέλα, στην Κατάγελα, ένα συνάβη, ψεύτες όλοι! Στις εκλογές τους ψήφισαν και βγήκαν. Και δεν μου λες, πώς γίνεται έτσι να παίρνεις μισθούς εσείς και αυτοί καθόλου. Αλήθεια, γεροκαρβουνοσκονίδη, σ' αποστολή καμιά φορά έχεις πάει. Λέει όχι. Ωστόσο μυαλωμένος είναι και δουλευτής. Εσύ Ανθρακήθη. Είδε ποτέ κανείς σας της Περσίας τα Εκβάντανα, τους Χάονες. Πήγατε, όχι. Μα ο Λάμαχος πηγαίνει και ο Κίσιρας Σελέμιδες στα χρέη και τρακοδόρει στις φορές από παλιά, που σαν τους δούνε οι φίλοι τους φωνάζουν τραβηχτείτε, καθώς κάνουν αυτοί που μέσα στο δρόμο ρίχνουν τα σκατόνερα το βράδυ. Αυτό δημοκρατία το υποφέρεις. Δεν το υποφέρει βέβαια να τσεπώνει τέτοιους χοντρούς μισθούς ο Λάμαχος μας. Όμως εγώ με τους Πελοποννήσιους όλους θα πολεμήσω με στρατό και στόλο από παντού, και όσο μπορώ θα τους χτυπάω. Κι εγώ σε όλους κηρύζω μεγαρίτες Πελοποννήσι, διότι μαζί μου αρχίστε να λησμερίσει με τον Λάμαχο, όχι! Η αριστοφανική κωμωδία έχει αρχιτεκτονικό σχέδιο μέσα στο οποίο τα διάφορα μέρη της ξεχωρίζουν πεντακάθαρα. Τα σπουδαιότερα μέρη είναι: πρώτον, ο πρόλογος,
όπου έχουμε την παρουσίαση στους θεατές της υπόθεσης του έργου, το οποίο η δράση πρόκειται αμέσως να αρχίσει. Δεύτερον, η πάροδος, που είναι το τραγούδι που τραγουδούσε ο χορός όταν έμπαινε για πρώτη φορά στην ορχήστρα. Τρίτον, ο αγώνας, που συνήθως περιέχει μια σκληρή λεκτική αναμέτρηση μεταξύ δύο αντίθετων παρατάξεων ή αντιλήψεων που τις εκπροσωπούν δύο υποκριτές ή ένας υποκριτής και ο χορός, και τελικά επικρατεί η μία, γιατί η λύση του συμβιβασμού δεν υπάρχει. Τέταρτον, η παράβαση, που είναι το σημαντικότερο χαρακτηριστικό γνώρισμα της παλαιάς κωμωδίας και στο οποίο ο χορός απευθύνεται στους θεατές εξ ονόματος του ποιητή. Το περιεχόμενο της παράβασης είναι ποικίλο και δεν έχει συνήθως σχέση με την υπόθεση του δράματος. Η παράβαση χωρίζεται σε δύο μέρη. Το πρώτο μέρος περιλαμβάνει το κομμάτιον, τους αναπέστους και το πνίγος. Τα τρία αυτά μέρη αποτελούν το πρώτο τμήμα της παράβασης, που δεν έχει μετρική συμμετρία, και σε αυτό συνάπτεται ένα δεύτερο με μετρική αντιστοιχεία στη μορφή μιας επιρρηματικής συζυγίας. Στο καθένα δηλαδή από τα τραγουδιστά μέρη του χορού, την οδή και την αντοδή, ακολουθούν πρόσθετα απαγγελτικά μέρη, το επίρρημα και το αντεπίρρημα. Πέμπτον, οι διαλογικές σκηνές που υπάρχουν μετά την παράβαση και διαχωρίζονται συχνά μεταξύ τους με τραγούδια του χορού. Έκτον, η δευτερεύουσα παράβαση. Και έβδομον, η έξοδος, όπου αποχωρεί ο χορός μαζί με το θριαμβευτή πρωταγωνιστή μέσα σε ένα εορταστικό κλίμα που μπορεί να περιλαμβάνει καμιά φορά και γάμο. Γιατί πατιάζουμε τόσο με τους αρχαίους? Δεν πατιάζουν τόσο πολύ με την Αριστοφάνη. Βλέπω στην παράβασή του στους Αχαρνείς ξαφνικά ήταν ένας αριθμός τρομακτικός, που τολμά και λέει ορισμένα πράγματα, που τολμά και πηγαίνει ως νέος μέσα στη μέση του Πελοποννησιακού πολέμου και τους λέει φταίνουν οι άλλοι, αλλά φταίνουμε και εμείς. Και εμείς έχουμε πολλά στραβά και να δούμε τι πρέπει να κάνουμε. Τέτοιο θάρρος θα το αντιμετωπίζει κανείς σήμερα. Σπάνια. Και σε όλο τον κόσμο. Και γι' αυτό είναι ζωντανή η αρχή. Γι' αυτό είναι ένα πάθος που δεν είναι φυσικά το μόνη μορφή θεάτρου, σαν θέατρο που με ενδιαφέρει. Αλλά με ενδιαφέρει σαν χρέος, σαν Έλληνας, να δώσω το δυναμισμό τους και όλα αυτά που αυτοί έβλεπαν, όχι ειδωμένα μέσα στα στενά καλούπια που μας έμαθαν τα βλέπουν.